Κάθε φορά που ανεβάζεις την τιμή, φοβάσαι ότι το ακίνητό σου θα μείνει άδειο. Κάθε φορά που τη ρίχνεις, νιώθεις ότι ξεπουλιέσαι, ότι χάνεις την αξία σου. Και εκεί, ανάμεσα στην αγωνία για την επόμενη κράτηση, ανάμεσα σε σκέψεις που σε τρώνε, χάνεται το μέτρο. Χάνεται ο έλεγχος. Και ξέρεις ποιος φταίει? Κανείς δεν σου είπε πώς να βάζεις την τιμή σου με σιγουριά. Χωρίς μαντεψίες, χωρίς να αντιγράφεις από το διπλανό. Με λογική, με στρατηγική, με αυτοπεποίθηση. Δεν είσαι μάγος ούτε κομπογιαννίτης. Ήρθε η ώρα να αρχίσεις να σκέφτεσαι και να δουλεύεις σαν επαγγελματίας. Θα δούμε μαζί βήμα-βήμα πώς να χτίσεις μια στρατηγική τιμολόγησης με γνώση, όχι με τύχη. Ξέρεις ποιο είναι το πιο επικίνδυνο ψέμα που λέμε στον εαυτό μας? Αφού έχω κρατήσεις, αφού είμαι γεμάτος. Πάω καλά. Δεν πάει όμως έτσι. Δεν είναι επιτυχία. Για να βάλεις σωστά την τιμή σου, πρέπει να ξέρεις πρώτα πόσο κοστίζει να λειτουργείς. Τι να το κάνεις στο 100% πληρότητα, αν στο τέλος του μήνα είσαι μέσα. Χωρίς αυτή τη γνώση δεν τιμολογείς. Τζογάρεις. Γι' αυτό πάγια έξοδα, μεταβλητά κόστη, προμήθειες πλατφορμών, φόρους, φθορές. Αν δεν τα έχεις βάλει όλα αυτά κάτω, δεν έχεις τιμή. Έχεις τύχη. Και το κόστος είναι μόνο η αρχή. Στην επόμενη ενότητα θα δεις πώς το κόστος συνδέεται με την αγορά και γιατί οι τιμές που βάζεις πρέπει να μιλούν στην καρδιά του πελάτη. Όχι μόνο στο λογαριασμό σου. Ξέρεις γιατί πολλοί ιδιοκτήτες κολλάνε στο ίδιο σημείο? Δεν διαβάζουν την περιοχή τους. Δεν παρατηρούν τι γίνεται δίπλα τους. Δεν καταλαβαίνουν το παιχνίδι. Και ξέρεις κάτι? Δεν είσαι μόνος σου. Οι επισκέπτες σε συγκρίνουν με όλους τους γύρω σου. Και κάθε κράτηση που χάνεις, ίσως είναι επειδή κάποιος άλλος έπαιξε λίγο πιο έξυπνα από εσένα. Λίγο πιο στρατηγικά. Αν θέλεις να βάλεις σωστή τιμή, πρέπει να ξέρεις ποιοι είναι οι άμεσοι ανταγωνιστές σου. Τιμές ανασεζόν, παροχές, βαθμολογίες, κρατήσεις. Ποιοι βγαίνουν πρώτοι στις πλατφόρμες, τι δίνουν παραπάνω από εσένα? Πισίνα, πρωινό, πάρκινγκ? Και όχι, δεν χρειάζεται να τα μαντεύεις. Υπάρχουν εργαλεία. AirDNA για πληρότητες και τιμές. Price Labs, Wheelhouse, Beyond Pricing για δυναμική τιμολόγηση. Και φυσικά τα Analytics από Booking και Airbnb. Δεν τιμολογείς με βάση το τι νομίζεις, τιμολογείς με βάση το τι ξέρεις. Μπορεί να έχεις καταλάβει τι χρεώνουν οι άλλοι, αλλά η τιμή σου δεν είναι απλά αριθμός. Είναι μήνυμα, είναι συναίσθημα. Πάμε να δούμε πώς η τιμή σου επηρεάζει την αντίληψη των πελατών και γιατί αυτό είναι το κλειδί για να χτίσεις αξία. Η τιμή δεν είναι μόνο νούμερο, είναι μήνυμα, είναι θέση, συναίσθημα. Ο επισκέπτης πριν δει φωτογραφίες, πριν καν πατήσει στο προφίλ σου, έχει ήδη βάλει ταμπέλα μόνο και μόνο από τον αριθμό που βλέπει. 65 ευρώ είναι κάτι πρόχειρο, ίσως όχι τόσο καθαρό. 85 ευρώ με καλές φωτογραφίες αξίζει. Είναι προσεγμένο, εμπνέει εμπιστοσύνη. Αυτό είναι το παιχνίδι της αντίληψης. Η τιμή σου δεν λέει απλώς πόσο κοστίζεις, λέει πως θέλεις να σε βλέπουν. Και σε αυτό το παιχνίδι ή παίζεις εσύ ή σε παίζουν οι άλλοι. Τιμή με 90 ή 99. Φαίνεται πιο light. Πολύ φθηνό. Προκαλεί δυσπιστία. Premium τιμή. Δημιουργεί αξιοπιστία. Θέση. Κύρος. Γιατί ο εγκέφαλος δεν λειτουργεί με Excel. Λειτουργεί με συναίσθημα. Και τελικά η αντίληψη του πελάτη είναι η δική σου πραγματικότητα. Και το καλό μπορείς να την ορίσεις. Πότε ήταν η τελευταία φορά που άλλαξες τιμές? Αν απαντήσεις πριν μήνες, έχουμε πρόβλημα. Η εποχή των σταθερών τιμών έχει τελειώσει. Η αγορά αλλάζει. Οι επισκέπτες αλλάζουν. Εσύ, αν θέλεις να προχωρήσεις, πρέπει να παίξεις με δυναμική τιμολόγηση. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η τιμή σου προσαρμόζεται καθημερινά, σε πραγματικό χρόνο, με βάση την εποχή, τη ζήτηση, τις τοπικές εκδηλώσεις, τη διαθεσιμότητά σου και τη διαθεσιμότητα των γύρων σου. Δεν πας στα κουτουρούπια, πας με δεδομένα. Τα έξυπνα εργαλεία τραβούν info από τις πλατφόρμες και σου δείχνουν πόσοι ψάχνουν για τις ημερομηνίες σου, τι διαθεσιμότητα έχει η περιοχή, ποιες τιμές κυκλοφορούν και μετά σου προτείνουν την ιδανική τιμή κάθε μέρα. Συμπέρασμα: σταθερή τιμή ίσον με σταθερό λάθος. Δυναμική τιμή ίσον με ζωντανό εισόδημα. Πρόσεξε κάτι βασικό. Οι πολλές κρατήσεις δεν είναι και οι καλύτερες κρατήσεις. Γιατί να γεμίζεις το ημερολόγιό σου με κρατήσεις της μιας νύχτας, όταν μπορείς να έχεις λιγότερους επισκέπτες για περισσότερες μέρες, με λιγότερο άγχος και μεγαλύτερο κέρδος? Αυτό είναι στρατηγική διαμονής. Όχι ότι να είναι, όχι να γεμίσει. Minimum stay. Βάλε 2 με 3 διανυκτερεύσεις. Το ελάχιστο. Ειδικά σε υψηλές περιόδους. Παράδειγμα. Αύγουστος, βάλε minimum stay 3 βράδια. Έτσι, κάθε κράτηση έχει αξία. Δεν γεμίζεις με check-in, check-out κάθε μέρα. Early booking offers. Κάποιος θέλει να κλείσει από τώρα για το Σεπτέμβριο? Αντάμιψέ τον. Δώσ' του 5% ή 10% έκπτωση. Κερδίζεις πληρότητα από νωρίς και λιγότερο στρες. Last minute discounts. Έμεινε ένα τριήμερο κενό. Τελευταία στιγμή. Μην το αφήσεις να χαθεί. Ρίξε την τιμή για λίγο για συγκεκριμένες ημερομηνίες. Αυτό είναι έξυπνο παίξιμο και όχι ξεπούλημα. Πακέτα εβδομάδας, μήνα με 10% έκπτωση για 7 νύχτες. 25% για μήνα. Παράδειγμα. Έχεις κράτηση 2 διανυκτερεύσεων επί 80 ευρώ. Μας κάνει 160 ευρώ. Τώρα δεν σ'
αυτό. 5 διανυκτερεύσεις με πακέτο 350 ευρώ. Περισσότερα έσοδα, λιγότερη φθορά, λιγότερη δουλειά. Το νόημα, μην κάνεις απλώς εκπτώσεις. Κάνε κινήσεις με σχέδιο. Μην ψάχνεις απλώς να γεμίσεις. Χτίσε ροή, χτίσε στρατηγική, χτίσε ηρεμία. Έχεις την ίδια τιμή, την ίδια περιγραφή και την ίδια προσέγγιση σε όλες τις πλατφόρμες? Μεγάλο λάθος. Η Airbnb, το Booking, η Expedia δεν είναι βιτρίνες. Είναι τελείως διαφορετικά καταστήματα. Και όπως δεν πουλάς το ίδιο σακάκι σε boutique και σε outlet, έτσι δεν μπορείς να απευθύνεσαι με τον ίδιο τρόπο σε κάθε πλατφόρμα. Τι να καταλάβεις? Η Airbnb θέλει ιστορία, αίσθηση φιλοξενίας, ατμόσφαιρα. Οι φωτογραφίες πρέπει να μιλάνε. Η περιγραφή να χτίζει εμπειρία, όχι μόνο ανέσεις. Η Booking από την άλλη, γρήγορη πληροφορία, στοιχεία, τιμές. Τα φίλτρα κάνουν τη διαφορά εκεί. Οι προσφορές δουλεύουν εξαιρετικά. Η Expedia, πιο επαγγελματικό κοινό. Πελάτες που ταξιδεύουν για συνέδρια, business, μεγάλες διαμονές. Θέλουν αξιοπιστία, όχι απαραίτητα χαριτωμένες γωνιές. Τι να κάνεις? Ξεχωριστές τιμές για κάθε πλατφόρμα. Διαφορετικό στυλ περιγραφής. Στοχευμένες προσφορές ανά κοινό. Παρακολούθηση απόδοσης. Τι αποδίδει, πού. Σκέψου σαν επαγγελματίας. Το ίδιο σπίτι, το ίδιο κρεβάτι, η ίδια θέα. Αλλά 3 διαφορετικοί τρόποι να πουληθεί. Και αν το κάνεις σωστά, δεν μιλάμε απλώς για περισσότερες κρατήσεις. Μιλάμε για μεγαλύτερο κέρδος με λιγότερο κόπο. Αν έχεις πληρότητα, δεν σημαίνει ότι πάει καλά. Αν έχεις κέρδος, αλλά δεν ξέρεις πώς βγήκε, δεν θα το επαναλάβεις. Επαγγελματίας είναι αυτός που μετράει. Και όταν μετράει, βλέπει καθαρά. Τι να παρακολουθείς? Occupancy rate. Πόσες μέρες είσαι γεμάτος. Average daily rate. Τι μέση τιμή χρεώνεις. Revenue per available room. Πόσα ευρώ φέρνει κάθε διαθέσιμο δωμάτιο. Conversion rate. Σε βρίσκουν, αλλά σε κλείνουν. Αν έχεις 100% πληρότητα με 38 ευρώ το βράδυ και θα μπορούσες να έχεις 70% πληρότητα με 65 ευρώ το βράδυ, τότε δουλεύεις περισσότερο για λιγότερα. Η διαφορά δεν είναι στο δωμάτιο, είναι στα δεδομένα, στις αποφάσεις και στην επίγνωση. Ό,τι δεν παρακολουθείς, σε ελέγχει. Ό,τι παρακολουθείς, μπορείς να το μεταμορφώνεις. Η τιμή δεν είναι απλώς ένα νούμερο. Είναι εικόνα. Είσαι εσύ. Είναι αυτό που εκπέμπεις στην αγορά. Όταν ξέρεις τι αξίζεις και πώς να το δείξεις, τότε κερδίζεις κάτι παραπάνω από χρήματα. Κερδίζεις σεβασμό. Δημιουργείς σχέση εμπιστοσύνης. Και πάνω απ' όλα νιώθεις περήφανος για αυτό που χτίζεις. Δεν είσαι εδώ για να ρίχνεις τις τιμές. Είσαι εδώ για να ανεβάσεις το επίπεδο σου. Να φτιάξεις μια επιχείρηση που να αντέχει, να μεγαλώνει και να ξεχωρίζει. Στο επόμενο βίντεο θα δούμε στην πράξη πώς να υπολογίζεις σωστά το κόστος. Πώς να βρίσκεις την ιδανική τιμή και πώς να χρησιμοποιείς τα εργαλεία που σου δίνουν τον απόλυτο έλεγχο. Θες να μάθεις πώς? Κάνε εγγραφή τώρα και πάτα το καμπανάκι. Θα είμαι εκεί βήμα-βήμα μαζί σου. Γιατί κανείς δεν τα ξέρει όλα. Αλλά όλοι μαζί μπορούμε να γίνουμε καλύτεροι. Είμαι ο Παναγιώτης από το Booking Pivot και είμαι εδώ για να σε βοηθήσω να δουλέψεις έξυπνα. Μέχρι το επόμενο βίντεο, κράτα ζωντανό το όνειρό σου. Γεια σας.